Από τους βιβλικούς χρόνους, το όρος των ελαιών αναγνωρίζεται ως ένα από τα πιο σημαντικά μέρη στις Γραφές. Αυτό το ύψωμα βρίσκεται στο ανατολικό μέρος της Ιερουσαλήμ και από εκεί έχουμε μια προνομιακή θέα του όρους του ναού και της Ιεράς Πόλης. Αυτό το μέρος συνδέεται απόλυτα με προφητείες, με τον καιρό που ο Ιησούς ήταν στη γη και με τα γεγονότα των εσχάτων ημερών. Σήμερα πολλοί αναρωτιούνται τι συμβαίνει εκεί επειδή έχουν παρατηρηθεί περίεργα φαινόμενα σε αυτό το μέρος. Υπάρχουν αναφορές για ρογμές, για σχισμές που ανοίγονται στο όρος των ελαιών και αυτό εγείρει ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Μήπως αυτά τα γεγονότα συνδέονται με τις προφητείες της βίβλου για την επιστροφή του Ιησού? Όμως πριν συνεχίσουμε αυτή την ανάλυση, θέλω να σας θυμίσω πόσο σημαντικό είναι να ακολουθήσετε το κανάλι μας για να μην χάσετε κανένα περιεχόμενο για βιβλικές προφητείες, αρχαιολογικές ανακαλύψεις και τη Δευτέρα παρουσία του Χριστού. Τώρα, ας κάνουμε ένα ταξίδι για να σκεφτούμε την ιστορία, τις προφητείες και το τι συμβαίνει σήμερα στο όρος των ελαιών. Το όρος των ελαιών είναι πολύ κοντά, ανατολικά της αρχαίας Ιερουσαλήμ. Ακόμη και αν δεν είναι το ψηλότερο βουνό στον κόσμο, οι πλαγιές του υπήρξαν μάρτυρες κάποιων από τις πιο σημαντικές στιγμές των Αγίων Γραφών. Από εκεί ψηλά μπορούμε να δούμε καθαρά το όρος του ναού και την κοιλάδα των κέδρων, που είναι η πνευματική καρδιά της Ιερουσαλήμ. Η βίβλος μιλάει πολύ για αυτό το βουνό. Ο βασιλιάς Δαβίδ κατέφυγε εκεί όταν έφευγε από τον Αβεσαλόμ, όπως είναι γραμμένο στη δεύτερη Βασιλέων, 15ο κεφάλαιο, 30ο εδάφιο. Ο προφήτης Ιεζεκιήλ είδε τη δόξα του Θεού να φεύγει από τον ναό και να στέκεται πάνω στο όρος των ελαιών. Σύμφωνα με τον Ιεζεκιήλ, 11ο κεφάλαιο, 23ο εδάφιο. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα, σε αυτό το βουνό συνήθιζε να περπατάει ο ίδιος ο Ιησούς. Εκεί θρήνησε για την Ιερουσαλήμ, λέγοντας «Αν γνώριζες κι εσύ, τουλάχιστον αυτή την ημέρα, όσα φέρνουν την ειρήνη σου». Τώρα όμως είναι κρυμμένα από τα μάτια σου, όπως διαβάζουμε στον Λουκά, 19ο κεφάλαιο, 42ο εδάφιο. Και επίσης στο όρος των ελαιών είπε στους μαθητές του τη γνωστή προφητεία για το τέλος των ημερών, που βρίσκεται στον Ματθαίο, 24ο κεφάλαιο και που τη γνωρίζουμε ως την ομιλία του όρους των ελαιών. Και από το ίδιο αυτό μέρος ανέβηκε στον ουρανό με την υπόσχεση ότι θα επέστρεφε με τον ίδιο τρόπο. Το βιβλίο των πράξεων, πρώτο κεφάλαιο, 11ο εδάφιο, καταγράφει τα λόγια των αγγέλων προς τους μαθητές. «Άντρες Γαλιλαίοι, γιατί στέκεστε κοιτάζοντας προς τον ουρανό? Αυτός ο Ιησούς που αναλήφθηκε από εσάς στον ουρανό θα επιστρέψει με τον ίδιο τρόπο που τον είδατε να πηγαίνει στον ουρανό». Ο προφήτης Ζαχαρίας, στο 14ο κεφάλαιο, περιγράφει ένα όραμα αυτής της επιστροφής και τα πόδια του θα σταθούν εκείνη την ημέρα πάνω στο όρος των ελαιών που βρίσκεται ανατολικά της Ιερουσαλήμ και το όρος των ελαιών θα σχιστεί στη μέση από ανατολικά προς δυτικά, σχηματίζοντας μια μεγάλη κοιλάδα. Επομένως, όταν μαθαίνουμε ότι σήμερα το ίδιο αυτό βουνό ραγίζει, είναι αδύνατον να μην αναρωτηθούμε μήπως αυτή η προφητεία αρχίζει να εκπληρώνεται. Το όρος των ελαιών είναι σημαντικό όχι μόνο για τον χριστιανισμό. Για τον εβραϊκό λαό είναι ένα ιερό νεκροταφείο γεμάτο με χιλιάδες τάφους προγόνων. Πιστεύουν ότι όταν έρθει ο Μεσσίας, όσοι είναι θαμμένοι εκεί θα είναι οι πρώτοι που θα αναστηθούν. Γι' αυτό εβραϊκές οικογένειες για αιώνες ήθελαν να ταφούν σε αυτό το βουνό. Για τους μουσουλμάνους το όρος των ελαιών έχει επίσης μια ιδιαίτερη σημασία. Στην Ισλαμική παράδοση αυτό το μέρος συνδέεται με την ημέρα της κρίσης, όταν θα οριστούν οι μοίρες του κάθε ανθρώπου. Με διάφορους τρόπους, οι τρεις μεγαλύτερες θρησκείες του κόσμου, ο Ιουδαϊσμός, ο Χριστιανισμός και το Ισλάμ, κοιτάζουν αυτό το βουνό με σεβασμό, περιμένοντας να συμβούν εκεί μεγάλα γεγονότα στις έσχατες ημέρες. Ακριβώς μπροστά από το όρος των ελαιών, στην απέναντι πλευρά της κοιλάδας των κέδρων, υπάρχει μια είσοδος στο ανατολικό τείχος της αρχαίας Ιερουσαλήμ. Ονομάζεται η Ανατολική Πύλη, αλλά είναι πιο γνωστή ως η Χρυσή Πύλη. Αυτή η είσοδος είναι διαφορετική επειδή είναι σφραγισμένη με τεράστιους ογκόλιθους. Και γιατί? Η ιστορία λέει ότι όταν οι Οθωμανοί κυβέρνησαν την Ιερουσαλήμ τον 16ο αιώνα, διέταξαν να κλείσει η πύλη. Κάποιοι λένε ότι αυτό έγινε για να εμποδιστεί ο Εβραίος Μεσσίας να εισέλθει στην πόλη μέσω αυτού του περάσματος, καθώς οι προφητείες έλεγαν ότι θα ερχόταν από εκεί. Ο Ιεζεκιήλ μιλάει γι' αυτό στο 44ο κεφάλαιο δεύτερο εδάφιο. «Και ο Κύριος μου είπε, αυτή η πύλη θα είναι κλειστή, δεν θα ανοιχτεί και κανένας άνθρωπος δεν θα περάσει μέσα από αυτή, επειδή ο Κύριος, ο Θεός του Ισραήλ, μπήκε μέσα από αυτή. Γι' αυτό θα παραμείνει κλειστή». Ωστόσο, η προφητεία λέει επίσης ότι
Στο μέλλον αυτή η είσοδος θα ανοίξει ξανά και ο Μεσσίας θα περάσει μέσα από αυτήν με τη δόξα του. Και πού οδηγεί αυτή η είσοδος? Κατευθείαν στο όρος των ελαιών. Τώρα έρχεται το πιο εντυπωσιακό μέρος. Γεωλόγοι και μηχανικοί γνώριζαν εδώ και πολύ καιρό την ύπαρξη ενός γεωλογικού ρήγματος που διασχίζει το όρος των ελαιών, περνάει την κοιλάδα των κέδρων και φτάνει μέχρι το όρος του ναού, περνώντας ακριβώς κάτω από τη Χρυσή Πύλη. Πρόσφατα εμφανίστηκαν αναφορές που δείχνουν ότι σχηματίζονται ρογμές όχι μόνο στο όρος των ελαιών, αλλά και στις δομές κοντά στη Χρυσή Πύλη. Είναι σαν η ίδια η γη να προετοιμάζεται για έναν μεγάλο σεισμό. Λοιπόν, τι συμβαίνει πραγματικά με το όρος των ελαιών? Εδώ και χρόνια, επιστήμονες και αρχές της πόλης παρατηρούν την κίνηση σε μέρη του βουνού. Ρογμές άρχισαν να εμφανίζονται στις πλαγιές και μικρές κατολισθήσεις έχουν ήδη συμβεί. Ένα μέρος αυτού μπορεί να οφείλεται στη φυσική διάβρωση, στη σεισμική δραστηριότητα και στην κίνηση του νερού στο έδαφος. Αλλά αυτό που τραβάει την προσοχή των πιστών είναι ότι αυτές οι ρογμές ακολουθούν ακριβώς την ίδια κατεύθυνση που αναφέρεται στη βίβλο, από ανατολικά προς δυτικά, ακριβώς όπως προέβλεψε ο προφήτης Ζαχαρίας, όταν είπε ότι το όρος των ελαιών θα σχιζόταν στη μέση την ημέρα της επιστροφής του Μεσσία. Επιπλέον, η περιοχή της Ιερουσαλήμ βρίσκεται πάνω σε ένα μεγάλο γεωλογικό ρήγμα, που είναι η Μεγάλη Κοιλάδα του Ιορδάνη. Μικρές δονήσεις έχουν ήδη καταγραφεί σε αυτή την περιοχή κατά τη διάρκεια των ετών και όλα αυτά τα σημάδια μαζί κάνουν πολλούς να πιστεύουν ότι η γη προετοιμάζεται για κάτι μεγαλύτερο. Οι γραφές πάντα συσχέτιζαν τους σεισμούς με τη θεϊκή παρέμβαση. Το όρος Σινά έτρεμε όταν ο Θεός έδωσε τον νόμο στο Μωυσή. Η γη έτρεμε στην Ανάσταση του Ιησού και στην Αποκάλυψη οι σεισμοί περιγράφονται ως σημάδια των έσχατων ημερών. Μήπως αυτές οι τωρινές ρογμές είναι απλά φυσικές διεργασίες ή μήπως είναι η σιωπηλή προετοιμασία για τον μεγαλύτερο σεισμό στην ιστορία, αυτόν που θα ανοίξει τον δρόμο για την επιστροφή του βασιλιά των βασιλιάδων. Ακόμη κι αν η επιστήμη εξηγεί αυτές τις ρογμές από γεωλογική άποψη, πνευματικά μας φέρνουν ένα πολύ βαθύ μήνυμα. Όπως η γη κάτω από τα πόδια μας φαίνεται να ανοίγεται, έτσι και ο κόσμος γύρω μας διαλύεται. Η ηθική, η αλήθεια, η ειρήνη, όλα φαίνεται να διαλύονται σε πολλά μέρη. Οι ρογμές στο όρος των ελαιών μπορεί να είναι μια υπενθύμηση ότι αυτός ο κόσμος δεν είναι τόσο σταθερός όσο νομίζουμε. Η μόνη πραγματικότητα που παραμένει αμετακίνητη είναι η Βασιλεία του Θεού, όπως είναι γραμμένο στους Εβραίους στο 12ο κεφάλαιο, 28ο εδάφιο. Επομένως, αφού λαμβάνουμε μια βασιλεία που δεν μπορεί να κλονιστεί, ας είμαστε ευγνώμονες και ας λατρεύουμε τον Θεό με τρόπο που τον ευχαριστεί, με σεβασμό και δέος. Όταν κοιτάζουμε το βουνό της προφητείας να διαλύεται μπροστά στα μάτια μας, πρέπει να υψώσουμε το βλέμμα μας προς τους ουρανούς και να θυμηθούμε την υπόσχεση του Ιησού. Θα επιστρέψει. Οι γραφές μας διδάσκουν να αγρυπνούμε. Στο Ματθαίο 24ο κεφάλαιο 42ο εδάφιο, ο Ιησούς είπε «Επομένως αγρυπνείτε, επειδή δεν ξέρετε ποια ώρα θα έρθει ο Κύριος σας». Κανείς δεν μπορεί να δώσει μια ημερομηνία ή να πει με βεβαιότητα ότι οι ρογμές στο όρος των ελαιών είναι το οριστικό σημάδι της επιστροφής του Χριστού. Αυτό μπορεί να συμβεί φέτος, του χρόνου ή σε πολλά χρόνια από τώρα. Αλλά ένα πράγμα είναι σίγουρο. Κάθε σημάδι, κάθε δόνηση, κάθε κίνηση στην Ιερουσαλήμ μας υπενθυμίζει ότι το σκηνικό ετοιμάζεται. Η βίβλος περιγράφει την Ιερουσαλήμ ως το κέντρο του δράματος των εσχάτων ημερών και το όρος των ελαιών είναι η κύρια σκηνή όπου θα συμβεί η επιστροφή του Ιησού. Για αιώνες πολλοί αναρωτιούνταν πώς ένα βουνό θα μπορούσε κυριολεκτικά να σχιστεί στη μέση. Σήμερα, με τους γεωλόγους να μετρούν τις ρογμές και τις μικρές δονήσεις να καταγράφονται στην Ιερουσαλήμ, αυτό δεν φαίνεται πλέον τόσο αδύνατο. Αυτό που πολλοί θεωρούσαν ότι ήταν απλώς συμβολικό μπορεί ξαφνικά να το δούμε με τα ίδια μας τα μάτια. Αν η τελική εκπλήρωση αυτής της προφητείας θα συμβεί αύριο, σε λίγα χρόνια ή σε αρκετές δεκαετίες, το μήνυμα είναι το ίδιο. Πρέπει να ζούμε σε κατάσταση προετοιμασίας. Το όρος των ελαιών ραγίζει, η Χρυσή Πύλη παραμένει κλειστή και οι αρχαίες προφητείες ευθυγραμμίζονται η μία μετά την άλλη. Αυτό χρησιμεύει ως μια προειδοποίηση για εμάς να μην αποσπαστούμε λόγω των καιρών στους οποίους ζούμε. Ο Ιησούς είπε στους μαθητές του στο Λουκά 21ο κεφάλαιο 28ο εδάφιο «Όταν αυτά αρχίσουν να συμβαίνουν, σηκωθείτε και υψώστε τα κεφάλια σας επειδή η λύτρωσή σας πλησιάζει». Επομένως, αντί να φοβόμαστε, πρέπει να απαντήσουμε με πίστη. Αντί να είμαστε μπερδεμένοι, πρέπει να ζούμε με διάβγεια.
επειδή γνωρίζουμε ότι όλη η ιστορία κατευθύνεται προς τη στιγμή που ο βασιλιάς θα επιστρέψει. Το όρος των ελαιών δεν είναι απλώς ένας λόφος στα περίχωρα της Ιερουσαλήμ. Είναι ένα βουνό προφητείας, ένα βουνό προσευχής και ένα βουνό πεπρωμένου. Εκεί έκλαψε ο Ιησούς, εκεί δίδαξε, εκεί ανέβηκε. Και εκεί σε αυτό το ίδιο έδαφος θα ξαναπατήσουν τα πόδια του Μεσσία. Τώρα καθώς οι ρογμές εμφανίζονται στην επιφάνεια αυτού του βουνού, θυμόμαστε ότι ο Λόγος του Θεού παραμένει ζωντανός. Είναι σαν η ίδια η δημιουργία να υποφέρει, περιμένοντας την αποκάλυψη του Υιού του ανθρώπου. Αν αυτές οι ρογμές είναι απλώς φυσικά φαινόμενα ή προφητικά σημάδια, αυτό δεν έχει σημασία. Είναι ήδη αρκετές για να μας προειδοποιήσουν για την πραγματικότητα του καιρού στον οποίο ζούμε. Επομένως, ας αγρυπνούμε, ας παραμείνουμε σταθεροί στην πίστη και ας κρατηθούμε από την ελπίδα της ένδοξης επιστροφής του. Επειδή μια μέρα, ίσως πιο κοντά από ό,τι φανταζόμαστε, το όρος των ελαιών θα σχιστεί στη μέση, η χρυσή πύλη θα ανοίξει και ο βασιλιάς της δόξας θα εισέλθει στην Ιερουσαλήμ για να βασιλεύσει για πάντα. Σας ευχαριστούμε που μας συνοδεύσατε σε αυτό το ταξίδι μέσα από την προφητεία και την ιστορία. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το κανάλι μας για περισσότερες ανακαλύψεις, μυστήρια της βίβλου και μηνύματα ενθάρρυνσης. Και όπως πάντα, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.